Για πάμε παιδιά, για πάμε. Το άνοιξες? Ναι, ανοίξαμε. Πάμε παιδιά. Πάμε να το τινάξουμε. Λοιπόν, δεν θα πούμε πάρα πολλά πράγματα. Φτάσαμε ακριβώς εκεί που σας είχαμε υποσχεθεί. Οι νταΐδες δεν είναι εδώ, δυστυχώς. Δεν μας κάνανε τη χάρη να είναι. Εμείς σας υποσχεθήκαμε ότι δεν παίρνουμε χαμπάρι. Δεν παίρνουμε χαμπάρι κανέναν νταΐ. Δεν παίρνουμε χαμπάρι από απειλές. Και δεν παίρνουμε χαμπάρι από πυροβολισμούς και διάφορες μαλακίες που μας λέγανε. Λοιπόν, εδώ είμαστε στο μέρος που θέλανε να μην έρθουμε. Δεν τους έκανα τη χάρη, το βλέπετε. Δυστυχώς, είναι αυτό που είπα, σκυλιά που καυγίζουνε, δεν δαγκώνουνε. Λοιπόν, φιλάκια, παιδιά εδώ είμαι. Όποιος θέλει να με αντιμετωπίσει, είμαστε στο μέρος εδώ. Και αν γίνει κάτι, θα το δείτε και on live. Οπότε, παιδιά, μη φωτάμε. Οπότε, ελάτε. Εδώ είμαι. Είμαι στο μέρος που σας είχα υποσχεθεί. Δεν φοβάμαι, παιδιά, ούτε εγώ, ούτε ο αδερφός μου, ούτε ο γαμπρός μου. Είμαστε εδώ να αντιμετωπίσουμε αυτούς τους μάγκες, γιατί δεν παίρνουμε και χαμπάρι. Εντάξει. Λοιπόν, από μένα, καλή εξερεύνηση να έχουμε. Εδώ είναι, πάμε κοινοποιήσεις, παιδιά, πάμε να το σπάσουμε για να πεθάνουν μερικοί. Εντάξει, κοινοποιήσεις και πάμε να πεθάνουν οι εχθροί μας. Ξέρω πόσο μ' αγαπάτε. Ό,τι γίνει live, καλούμε την αστυνομία. Είναι ενήμερη η αστυνομία. Έχουμε τα πάντα. Και όποιος θέλει, ελάτε παιδιά, εδώ είμαστε να μας αντιμετωπίσετε. Λοιπόν, από εδώ είναι ο αδελφός μου. Καλησπέρα παιδιά, καλησπέρα, καλή εξερεύνηση να έχουμε. Και από εδώ είναι ο γαμπρός μου. Καλησπέρα παιδιά, καλησπέρα, καλή εξερεύνηση να έχουμε. Οπότε παιδες, είμαστε 3 άτομα. Ελάτε 103. Πάμε όμως να συνεχίσουμε. Μην νομίζουν ότι εμείς φοβόμαστε. Λοιπόν, βρισκόμαστε σε ένα μέρος που το οποίο εδώ ήταν ένας βοσκός που το οποίο ήταν εκατομμυριούχος. Είχε νοικιάσει ένα σπίτι του παιδιού του που το οποίο αυτός ήταν εκατομμυριούχος, είχε πρόβατα, είχε αγελάδες, είχε τα πάντα. Είχε νοικιάσει ένα σπίτι του παιδιού του, για το παιδί του. Από ό,τι ακούστηκε είχαν κρύψει κάποια λεφτά σε αυτό το στάβλο που βρισκόμαστε, δίπλα υπάρχει και σπίτι. Θα σας το δείξουμε. Και λέγανε ότι νίκιασε ένα σπιτάκι, βάλανε το, πώς το λένε αυτό το, πώς το λένε, χρηματοκιβώτιο και ήρθανε και το ληστέψανε. Λοιπόν, έβγαινε ο πατέρας του, πήγανε οι ληστές, σκοτώσανε το γιο, του πήρανε τα λεφτά και βγαίνει ο πατέρας με την καραμπίνα και έριγνε. Ο πατέρας του το χτύπησε εγκεφαλικό, το άλλο του το παιδί, γιατί έχει συνέχεια, ήρθε στο στάβλο και κρεμάστηκε. Παιδιά, έχουμε αποδεικτικό στοιχείο, πάνω το είδες και εσύ, το είδαμε όλοι. Ναι, το έχουμε δει. Παιδιά, υπάρχει ένα σκηνή μέσα στο σπίτι, μέσα στο στάβλο. Με μια φιλιά. Με μια θηλιά, θα τη δείτε. Οπότε, να μην σας πω λιγό, οι τύποι μας απειλούσαν να μην έρθουμε εδώ, εμείς ήρθαμε. Εντάξει. Λοιπόν, ευελπιστώ να πάει καλά το live. Το ένα του το παιδί κρεμάστηκε, θα σας δείξουμε και τη θηλιά, θα σας δείξουμε. Εμείς μπήκαμε μέσα και σοκαριστήκαμε και βγήκαμε έξω για να κάνουμε αυτό το πρόλογο, για να μπορέσει ο κόσμος να καταλάβει που ήρθαμε. Λοιπόν, παιδιά, πάμε. Να μην πούμε πολλά. Καλή ακρόαση. Από σήμα θέλω να πείτε πως είναι. Γιώργο, πάρ' το live εσύ. Δώσ' μου το φακό. Σήμα πιστεύω έχει, εντάξει. Ωραία. Πες της Αλεξάνδρας αν έχει σήμα. Πάμε μπροστά. Η Αλεξάνδρα δεν ξέρω, έχει μπει.
Ελάτε όμως, ελάτε λίγο από εδώ, δεν θα κάνουμε θόρυβο. Δείξε τη φιλιά. Μην πλησιάσετε. Εγώ δεν μπορώ να καταλάβω όμως γιατί δεν την κόψανε την τριχιά. Την αφήσαν από τότε έτσι. Παιδιά, όπως βλέπετε, τη φιλιά ακόμα εδώ είναι, δεν την έχουν. Ότι και το σκηνή είναι παλιό. Δεν την έχουν πειράξει. Μην ακουμπάς, μην πας κοντά, μην πας κοντά. Από, Να δούνε ότι και το σκηνή είναι παλιό, φαίνεται. από τότε είναι ακόμα κρεμασμένη εδώ. Τώρα για ποιο λόγο την αφήσανε δεν το γνωρίζουμε. Όπως βλέπετε, αυτό είναι το σημείο Που κρεμάστηκε ο ένας ο γιος, έτσι. που έδωσε τέλος στη ζωή του. Ο ένας ο γιος. Τον άλλον τον ηλιστέψαν, έτσι. Ναι, είναι... Καλησπέρα παιδιά. Πάμε λίγο να ανέβουμε. Παιδιά, Μόλις ξεκινήσαμε. Πάμε κοινοποιησούλες, πάμε δυνατά, παιδιά. Απόλυτη ησυχία, έτσι. Δείξε και το σκηνή από πάνω. Πριν από λίγα χρόνια έγιναν αυτά και τα πράγματα είναι από τότε έτσι εδώ μέσα. Δεν έχουν αλλάξει τίποτα, δεν έχουν πειράξει. Ναι, δεν αγγίζουμε τίποτα, να ξέρετε. Αυτός είναι ο χώρος που έγινε το συμβάν εδώ μέσα. Μην την πας γρήγορα την κάμερα, σιγά σιγά, για να μπορέσει ο κόσμος να κάνει screen. Εδώ να φανταστείτε κάποτε σε αυτό το χώρο είχε ζωή. Οι άνθρωποι είχαν τα δικά τους πράγματα, είχαν τα δικά τους ζώα. Και στο φινάλε έγινε αυτό το μοιραίο. Όχι, δεν θα βάλουμε λέιζερ ακόμα πάνω. Πάμε λίγο παιδιά, πάμε λίγο να ανέβουμε. Κράτε και αυτό. Κοινοποιήστε το βίντεο. Και θα σου πω πότε θα βάλουμε λέιζερ. Εδώ κάτσε μια... Φύγε από την πόρτα. Κάθεσαι μπροστά στην πόρτα. Δεν κάνει. Λοιπόν, παιδιά, πάμε να το σπάσουμε. Ήρθαμε με την ψυχή στο στόμα. Ήρθαμε με απειλές για σας. Πάμε λοιπόν να το τινάξουμε το live. Εμείς ρισκάραμε τα πάντα. Το είδατε. Κράτησα το λόγο μου. Εδώ είμαστε και όποιος θέλει ας έρθει να μας αντιμετωπίσει. Λοιπόν, να το ξαναπώ, παιδιά. Το ένα του το παιδί κρεμάστηκε εδώ. Δεν μπορούμε να καταλάβουμε γιατί δεν κατεβάσανε, δεν κόψανε μάλλον το σκηνή. Τέλος πάντων. Αυτά είναι κάποια άλλα θέματα που το οποίο δεν μπορούμε εμείς να μπούμε τώρα σε λεπτομέρειες να ξέρουμε. Λοιπόν, να βάλουμε λίγο EMF. Πάμε όμως, παιδιά, πάμε να το κοινοποιήσουμε και πάμε tap. Πάμε να το σπάσουμε, παιδιά. Κοινοποιήστε το, σαρώστε το. Εμείς με ρίσκο ήρθαμε για σας εδώ. Εντάξει. Άμα δεν το σπάσουμε, παιδιά, δεν πρόκειται να ξαναμε δείτε στο live. Για πάμε λίγο. Για φώτα εδώ. Όχι, μη χωρίς φακό. Φαίνονται τα λαμπάκια. Ναι, είναι όλα τέρμα. Φαίνονται όλα. Σώπαρε. Ναι. Όλα είναι τέρμα. Σώπαρε. Τέρμα όλα. Πάμε λίγο, παιδιά, πάμε. Πάμε να ανέβουμε. Για σας το κάνουμε, όχι για μας. Παιδιά, δείτε το EMF, δείτε. Όλα είναι στο τέρμα. Φαίνονται μέσα που αναβοσβήνουν. Όχι. Το δείχνει λίγο... Φαίνεται λίγο θολό. Άρε γάμο το. Εκεί. Όχι. Πάνω για φώτα με το άσπρο μπώνει. φακό. Το EMF θα μπώνει, αλλά δεν δείχνουν τα λαμπάκια, δηλαδή θα μπώνει την οθόνη. Σώπα. Εκτός άμα το φωτίσεις λίγο με το πράσινο. Για. Με το πράσινο φακό. Για να το δει ο κόσμος θέλω. Να φαίνεται. Εκεί. Όχι. Εκεί. Ούτε. Σοβαρά. Τώρα. Κοίτα που δεν έχουν σταματήσει Όχι, τα δεν λαμπάκια. φαίνεται. Αναβοσβήνουν τέρμα όλα. Είναι στο κόκκινο. Και τίποτα. Αναβόσβησε τα όλα. Μπράβο. Όλα. Και το κόκκινο. Όλα τέρμα τα χτυπάει. Μαλάκα, όλα κόκκινα. Ναι. Πάνω. Όλα. Τέρμα. Όχι, δεν φαίνεται. Ο κόσμος δεν το βλέπει. Εμείς το βλέπουμε ότι τα βαράει τέρμα. Αλλά επειδή δίνει πολύ φως, η κάμερα δεν το Το δείχνει. δείχνει πολύ... Όχι.
Μην το πλησιάζει κοντά γιατί κάνει παραβολές. Δεν πιάνει. Εκεί. Όχι, δεν τα δείχνει τα φώτα. Τώρα. Τίποτα. Όχι. Τέρμα όλα τα δείχνει, Έλα ρε φίλε. αλλά δεν δείχνει στην κάμερα εδώ. Σόπα. Ναι, Για δείχνει μόνο δείχνει ένα λίγο μεγάλο έξω. φως. Τώρα. Δείχνει ένα μεγάλο φως που Ούτε. Όχι, ο κόσμος μπορεί να νομίζει ότι είναι οτιδήποτε, αλλά εδώ το μηχάνημα τα δείχνει τέρμα όλα. Για κάτσε να καθαρίσουμε λίγο την κάμερα. Ναι, για σκούπισε την. Μαλάκα δεν έχει σταματήσει όμως, κοίτα Το βλέπουμε τώρα. Ναι, τώρα δείχνει πράσινο, κόκκινο, δείχνει λίγο Ο διαγωνισμό. φωτισμός τώρα ψιλοφαίνεται. Ψιλοφαίνεται Ξέρετε γιατί. τα χρώματα λίγο. Γιατί είμαστε ακριβώς εδώ που κρεμάστηκε. Το βλέπετε. Είναι πολύ έντονο το φως και θα μπώνει η οθόνη, δεν το δείχνει. Ούτε τώρα, Όχι, όχι. Θα μπω την κάμερα. Ρε δείχνει γάμο λίγο... Είμαι ακριβώς στη μεριά που έδωσες τέλος στη ζωή σου. Παιδιά, είναι ενδείξεις. Όλα να βοσβήνουνε. Όλα είναι τέρμα. Τα έχει φτάσει στο τέρμα. Όλα, να τα. Κοντά στο σκηνή πλησιάζω. Όλα στο τέρμα τα έχει φτάσει. Αλήθεια όμως δεν Ναι, φαίνεται. όχι, δεν φαίνεται. Δεν φαίνεται. Μόνο το, Δεν φαίνεται. φαίνεται μόνο το φως από τα λαπάκια που δείχνει. Ναι, είναι στο τέρμα. Δεν έχει σταματήσει. Πάνω. Τίποτα. Φώτα πίσω έχω τα μικρά τα cardboard. Για ανάφτε παιδιά το πράσινο εκεί. Ωραία. Παναγιώτη, πίσω είναι τα μικρά τα μπαλάκια, τα cardboard. Τα βρήκαμε. Το ένα, ας είναι και το ένα. Παιδιά, πάμε κοινοποιήσεις, σπάστε το παιδιά. Θέλει το ζευγάρι του αυτά για να δουλέψουν νομίζω. Όχι. Ωραία. Κάνε μου τη χάρη. Περίμενε. Γιατί η Αλεξάνδρα ρε παιδιά δεν έχει μπει μέσα. Όχι, είναι. Πήγαινε και βάλ το ακριβώς δίπλα. Όχι κοντά όμως, εκεί. Εκεί πάνω, μπράβο. Ωραία. Βλέπεις. Κοίτα το cardboard. Ναι. Αναβόσβησε και το άλλο το cardboard, σε παρακαλώ. Κοιτάξτε παιδιά το cardboard, κοιτάξτε το cardboard παιδιά. Αναβόσβησέ το, μπράβο, ευχαριστώ. Πλάκα μας κάνεις ρε φίλε. Δεν έχει ξαναγίνει αυτό. Σταμάτα το. Αν μπορέσει σταμάτα το. Θα βάλουμε και Spiritbox παιδιά, θα βάλουμε σε λίγο. Σταμάτησέ το αν έχεις τη δύναμη. Παιδιά, δείτε το cardboard έχει τρελαθεί. Πλάκα μας κάνεις, μαλάκα, δεν γίνονται αυτά. Αναβόσβησε και το άλλο το cardboard. Παιδιά, πάμε κοινοποιήσεις, παιδιά. Πάμε, παιδιά, είμαστε εδώ, για σας είμαστε. Δείτε το cardboard, δεν έχει σταματήσει. Πάνω φέρα βάλουμε. Πάμε λίγο να ανέβουμε παιδιά, πάμε λίγο. Πάμε λίγο παιδιά, πάμε. Για πάμε λίγο. Φέρνε το. Τα βλέπουμε ρε παιδιά τα σχόλια, αλλά δεν τα προλαβαίνουμε. Δεν είναι οι συντονιστές μέσα ρε παιδιά. Δεν ξέρω, η Αλεξάνδρα δεν έχει μπει. Αλεξάνδρα, Ειρήνη, Μάνο. Το έχουμε ανοίξει το Spiritbox. Άνοιξε το. Λοιπόν. Εσύ αναβοσβήνεις το cardboard.
Γιατί το αναβοσβήνεις τόση ώρα, παίζεις? Μπορείς να σταματήσεις λίγο το κάτμπολ? Τι έχει συμβεί εδώ, μπορείς να μας πεις? Πες μας τι έχει συμβεί εδώ. Είμαστε στο μέρος που κρεμάστηκες. Δεν έχει σταματήσει. Αναβοσβήνει έντονο, δεν έχει σταματήσει καθόλου. Από την ώρα που το βάλαμε δεν έχει σταματήσει. Ανάφτηκα να το πράσινο. Το ένα έχει κλείσει. Το άλλο που είναι από κάτω τη φυλιά δεν έχει σταματήσει. Από κάτω, ναι, δεν έχει σταματήσει αυτό, γιατί εδώ έδωσε τέλος. Το δεύτερο έχει σταματήσει. Ναι, το δεύτερο έχει σταματήσει. Εσύ αναβοσβήνεις αυτό το λαμπάκι, το κάτμπολ? Αν ναι, πες το μου. Ναι, είπε. Ναι, είπε. Παιδιά, ακούστηκε τι είπε το ναι? Σε φοβηρίζει κάτι? Παιδιά, πάμε tap-tap, τρώμε αναφορές, παιδιά. Tap-tap και κοινοποιήσεις. Πάμε να τους σπάσουμε, παιδιά. Εδώ εμείς ήρθαμε με ρίσκο τη ζωή μας. Εάν δεν το σεβόσαστε, τι να σας πω. Πάμε tap-tap, θα μας ρίξουν το live, παιδιά, και είναι κρίμα. Είναι κρίμα γιατί ήρθαμε εδώ παρόλο με τις απειλές. Σας παρακαλώ πάρα πολύ. Μπορείς να σβήσεις το κάτμπολ? Να έρθω να το πάρω? Θέλεις να έρθω να το πάρω? Δείξε και... Θέλω, είπε. Ναι. Σε πειράζει, μήπως ενοχλεί? Τι είπε? Είσαι μουρλή, λέει. Επανάλαβε αυτό που είπες. Δεν αφήνει. Το κάτμπολ εσύ παίζεις με το κάτμπολ? Μπορείς να το σταματήσεις, έχεις τη δύναμη να το σταματήσεις? Σταμάτα το κάτμπολ. Τάπα, είπε. Στον τοίχο αριστερά κάτι πια μορφή, λέει. Παιδιά, κάντε screen. Ό,τι βλέπετε, κάντε screen. Είσαι μαζί μας. Είσαι εδώ μαζί μας. Εάν ναι... σταμάτησε το cardboard. Δείχτω. Το σταμάτησε και το ξανάναψε. Γιατί παίζεις με το cardboard? Πες μου γιατί παίζεις. Γελάει, φίλε. Γελάει ο τρελός. Γελάς. Σου φαίνεται κάτι αστείο? Βήματα, Ναι. Βάλε με μπροστά. Βάλε με μπροστά. Μη φοβόσαστε, ρε. Να σε βάλουμε μπροστά, είπες. Εδώ που κρεμάστηκες. Φώτε τη θηλιά. Είπες βάλε με μπροστά.
Πού είσαι? Νίκο είπε. Νίκο είπε. Πες μου που είσαι για να μπορέσω να φωτίσω. Είπες βάλε με μπροστά. Τι εννοούσες? Μπορείς να μας πεις τι εννοούσες? Στην πόρτα. Ναι. Για κράτα λίγο το φακό. Δώσ' μου σε μένα λίγο το live. Το λέιζερ. Πάλι, για βάλε. Θα βάλω λέιζερ. Παιδιά, δείτε λίγο εδώ το catball. Δεν έχει σταματημό. Θέλω να γυρίσετε γύρω-γύρω. Ωραία. Μπορείς να μας κάνεις κάτι που το οποίο να δούμε αν είσαι εδώ. Παιδιά, δεν φταίω λέει. Για φώτα από εδώ στην πόρτα. Μπροστά. Ναι, πού είσαι? Μπροστά, εδώ. Εδώ φωτάμε. Καταλαβαίνω. Ωραία. Ευχαριστώ για τις απαντήσεις που μου δίνεις. Απάνω φώτα τη θηλιά. Μήπως εννοείς τη θηλιά, γι' αυτό λες επάνω? Παιδιά, πάμε tap και κοινοποιήστε το live, παιδιά. Μπράβο, καλά έκανες πάνω. Καλά. Τι είπε, καλά λέει, τι είπε? Ναι. Είπες όταν το πέ. Παιδες, τρώμε τέτοιο αναφορές. Σας παρακαλώ πάρα πολύ, πάμε να το τινάξουμε το live. Παιδιά, ήρθαμε με ρίσκο τη ζωή μας εδώ. Εάν δεν το καταλαβαίνετε, εντάξει, δεν μπορώ να πω κάτι άλλο. Κοινοποιήστε το βίντεο και πάμε, πάμε tap. Θα μας ρίξουν το live, παιδιά, είναι κρίμα από το Θεό. Ταλαιπωρηθήκαμε με απειλές και με τα πάντα και βρισκόμαστε εδώ. Πάμε να το τινάξουμε στον αέρα, παιδιά. Αυτό το live σας τα αφιερώνουμε και οι τρεις. Ειλικρινά. Πάμε να το σπάσουμε, ρε παιδιά. Πάμε ρε παιδιά, πάμε λίγο. Δηλαδή, εντάξει. 2 κοινοποιήσεις ο καθένας άμα κάνει, το τινάξαμε το live. Σεβαστείτε αυτό που κάνουμε, παιδιά. Και το κάνουμε με αγάπη και με σεβασμό σε εσάς. Και τη Δευτέρα έχουμε να πούμε πάρα πολλά πράγματα, παιδιά. Γιατί μας έχουν απειλήσει και είμαστε στο μέρος ακριβώς που μας απειλούν. Και είδατε πολύ καλά, δεν παίρνουμε χαμπάρι. Βοηθήστε όσο μπορείτε. 2 κοινοποιήσεις ο καθένας άμα κάνουμε, το τινάξαμε το live. Τώρα συνεχίζουμε, παιδιά. Τώρα ξεκινάμε. Δείχτε την αγάπη σας. Λοιπόν... Πάμε λίγο ρε παιδιά, πάμε λίγο tap. Και κοινοποίηση, μπράβο ρε ομαδάρα, μπράβο. Μία κοινοποίηση ο καθένας, εγώ... Για εσάς είμαστε εδώ, Ακριβώς. όχι για μας, για εσάς. Ακριβώς. Το κάνουμε για να βλέπει το κοινό, όχι για μας. Και με σεβασμό και με αγάπη, παιδιά. Βλέπουμε εμείς τις κοινοποίησεις που κάνετε. Πάμε να το σπάσουμε, παιδες. Ειλικρινά δηλαδή. Είπες προηγουμένως μπροστά. Πού? Πολύ.
Που είπε? Πολύ. Πολύ. Τι εννοείς πολύ? Με το cardboard γιατί παίζεις? Δώσ' μου μία απάντηση. Με το cardboard γιατί παίζεις? Μπορείς να μου πεις το όνομά σου, πώς σε λέγανε? Έλα ρε μαλάκα, πλάκα μας κάνει. Παιδιά, ακούσατε τι είπε? Θανάση είπε. Αυτό το όνομα γιατί το είπες? Παιδιά, ανάφτε φακό, αφήστε το λέιζερ. Αφήστε το λέιζερ πάνω. Δείτε εδώ. Ωραία. Μπορείς? Δεν σ' άκουσα τι είπες. Δεν σ' άκουσα. Παιδιά, ηρεμήστε λίγο ρε παιδιά. Ξέρω, ακούμε βήματα, τρέχει. Πολύ καλά. Πολύ καλά λέει. Σε ευχαριστώ για τις απαντήσεις που μου δίνεις. Έχουμε κάτι που σε φοβίζει. Παναγιώτη, φώτα μου λίγο μπροστά, σε παρακαλώ. Άκου. Παιδιά. Άκου. Πού? Κάποιος είναι εκεί στην πόρτα. Κάποιος είναι στην πόρτα. Κάποιος είναι στην πόρτα. Ποιος είναι? Γιώργο, βγες λίγο έξω να δεις ποιος είναι ρε. Ποιος είναι? Παιδιά, κάποιος με σκοπανάει την πόρτα. Φωτίστε, φώτα εδώ ρε πάνω λίγο. Φύγε πίσω, πήγαινε, σε παρακαλώ, πήγαινε πίσω. Με το φακό. Μην ήρθε κανείς. Μη μ' αφήνετε μόνο, ρε. Βγάλε με ένα φακό πάνω, Τι έγινε μέσα, το άφησα. Όχι, δεν δουλεύει αυτό. Να σου γαμίσω. Ποιος ήταν? Να σου γαμίσω απόψε. Ρε φίλε, μην έχει έρθει κανένας. Πάμε γύρω να δούμε. Ελάτε. Πάμε γύρω να δούμε. Δεν κινείται αυτό. Η πόρτα να άνοιξε μόνη της με τόση δύναμη. Να μας κομπανίσει την πόρτα. Μη φωνάζετε. Με τόση δύναμη. Ωραία, μη φωνάζει λίγο, Πάνω μην έχει έρθει κανείς εδώ. Ποιος να έρθει μόνο. Αυτά τα μουνόπανα που λέγανε μαλακίες. Να ήρθανε, να μας πληρώνουν και τι κάνανε. Μας ανοίξανε, μας φοβερίζουνε τι. Όχι μόνο. Δεν είναι τίποτα, δεν έχει τίποτα. Την κλείσανε την πόρτα. Πλάκα κάνεις, μαλάκα να τρίχιασα.
Την κλείσανε την πόρτα από πίσω. Η πόρτα είναι εκεί που μας ανοίξανε. Πώς έκλεισε μόνο? Μαλάκα, τρέμω όλος. Πώς έκλεισε η πόρτα? Αυτή είναι που μας ανοίξανε. Ποιος την ξανά έκλεισε? Όπα, εδώ την πιάσανε πάλι με... Όπα, Με σύρμα. Δεν με πιάσει με σύρμα. Πώς άνοιξε? Ρε, σίγουρα άνοιξε η πόρτα. Ναι, όλοι. Και πιστεύω το είδανε. Όλοι στο live. Πάμε, έλα, ελάτε. Παιδιά, Την έχουν πιάσει με σύρμα. παιδιά, πάμε, σας παρακαλώ λίγο να ηρεμήσουμε. Δεν έχει κάτι. Έλα, Παναγία μου και Χριστέ μου. Γιώργο, πάμε, έλα από πίσω. Έλα από πίσω, Γιώργο. Γύρω το φαγό το άλλο πίσω. Το φακό, Γιώργο, προσέχτε. Γιώργο, να κοιτάς πίσω. Ούτε εδώ μέσα έχει κάτι. Αν είναι δυνατόν, ρε μαλάκα. Δεν έχει κάτι εδώ. Να μπω μέσα, ρε. Μπες. Δεν το βάζει, μπες. Είμαι κι εγώ εδώ. Μαλάκα, τρέμω όλος, Πάμε εκεί που είμαστε. Πάμε εκεί που είμαστε. Τι έγινε, ρε φίλε? Δεν είδες πως άνοιξε η πόρτα. Ρε παιδιά, σίγουρα άνοιξε η πόρτα. Ναι, ρε, ξέρεις με πόση δύναμη την άνοιξε την πόρτα. Λες ότι θα έμπαινε κάποιος να μας εκτελέσει. Ρε μαλάκα, μην έχει έρθει κανείς. Αφού δεν είναι κανένας γύρω. Ήρθε και έφυγε, δεν γίνεται. Δεν υπάρχει άνθρωπος εδώ τώρα. Και εδώ που είμαστε, αφού δεν ήρθαμε. Σβήστε τους φακούς. Άκου. Ακούστε. Σβήστε όλοι τους Δεν φακούς. θα το σβήσει, είναι σβηστό. Σστ. Παιδιά, σαν να τρέχουνε. Σαν να τρέχουνε. Ναι, κάτι σαν βήματα τρέξιμο. Τι είναι, ρε? Μαλάκες, πάμε να φύγουμε. Τι ήταν αυτό, ρε μαλάκα? Πάμε να φύγουμε. Δεν ξέρω τι ήταν. Παιδιά, πάμε να φύγουμε. Ναι, τι θα κάνουμε, δεν γίνεται, κάτι γίνεται εδώ. Τι είναι αυτό, ρε? Τι ήταν αυτό? Παιδιά, ελάτε λίγο να ηρεμήσουμε. Ελά. Τι ήταν αυτό? Δεν ξέρω εγώ τι ήταν. Καθίστε λίγο παιδιά σε μια μεριά, καθίστε. Κάποιος πέταξε κοτρόνα, ρε, και άνοιξε την πόρτα. Δεν ξέρω τι. Ρε μαλάκα, μην είναι τα μουνιά εδώ και παίζουν τίποτα τώρα. Πάνω. Πάνω. Παιδιά, και να είναι εδώ, μην τζακωθούμε. Παιδιά, καθίστε λίγο να βάλω τη σιγάση. Περιμένετε, ρε παιδιά. Όχι, δεν τσακωνόμαστε. Παιδιά, περιμένετε. Κάποιος είναι εδώ, έλα, πάμε, ελάτε εδώ. Γαμώ τα σπίτια σας.
Πάμε παιδιά. Περιμένετε παιδιά, περιμένετε. Πάνω περίμενε, σε παρακαλώ αδερφέ, περίμενε γιατί θα έχουμε θέμα εδώ. Να κάπα. Πάμε μέσα πάλι παιδιά. Παιδιά, θα έχουμε θέμα, μην είναι τίποτα εδώ και μας κάνουν τζεμελέδες. Όχι, πάμε πάλι μέσα. Πάμε μια δεύτερη φορά και αν γίνει πάλι κάτι... Αφήστε τα όλα πάνω. Πάρτι, Παίρνω εγώ απάνω μου. Ελάτε όχι, όλοι μέσα. όχι. Θα καλέσω αστυνομία, παιδιά. Ελάτε όλοι μέσα, το παίρνω εγώ απάνω μου. Να μην καλέσουμε αστυνομία. Ανάβει ακόμα ρε μαλάκα το καρπό. Κοίτα, ανάβει ακόμα. Σβήσ' το φακό. Κοίτα, ανάβει ακόμα. Ανάβει ακόμα. Δεν έχει σταματήσει να ανάβει. Λοιπόν, ακούστε με τώρα προσεκτικά. Εάν είναι εδώ αυτά τα λιμάδια, θα έχουμε πρόβλημα. Έσβησε, κοίτα. Ναι, έσβησε. Κοίτα, Ναι. έσβησε τώρα. Κοίτα, Τώρα πάλι ανάβει. άναψε. Με το που φέγγει την κάμερα εκεί, ανάβει πάλι. Παιδιά, εάν είναι να τσακωθούμε, καλύτερα να φύγουμε. Γιατί να τσακωθούμε. Γιατί να τσακωθούμε, δεν έχουμε πρόβλημα. Εμείς ήρθαμε να κάνουμε το live, το δικό μας αυτό που θέλουμε. Τώρα ο καθένας... Ωραία, να πάρω την αστυνομία. Μήπως γίνει καμιά μαλακία χοντρή. Καλό θα ήταν να ενημερώσουμε, ναι. Να ενημερώσουμε, ναι. Αλλά το κάλπο γιατί ανάβει. Ασταμάτητα. Ρε Γιώργο, πάρ' το κάτμπολ το ένα εκείνο εκεί. Πάρ' το ρε πάνω. Σβήστο, δεν είναι τέτοιο. Το κουμπάκι πάτα. Παιδιά, εγώ νομίζω ότι οι χτύποι μην είναι εδώ κρυμμένοι. Πολύ πιθανό να κρύβουν οι υπόσχες. Και θα έχουμε άσχημο απόψε. Πάμε στο αυτοκίνητα. Κοίτα τι μας κάνουνε ρε μαλάκα. Να ενημερώσουμε την αστυνομία. Να δούμε τι θα μας πούνε. Και βλέποντας και κάνοντας. Κοίτα τι μας κάνουνε ρε μαλάκα. Γιατί παιδιά τώρα δεν είναι λογικό αυτό που γίνεται εδώ. Μήπως έχουν κρυφτεί και το παίζουνε και καλά. Εγώ αυτό είπα στην αρχή, ρε, μήπως κρύφτηκαν. Έχω ξενερώσει. Παιδιά, μισό λεπτό. Έχεις βάλει σιγά σιγά. Όχι, κανονικά πάμε. Έλα ρε γάμο το μουνί της. Ρε γάμο. Τι είναι αυτό ρε παιδιά. Κλείστο. Ρε παιδιά,